Μοιάζει με ζωγραφιά. Εσύ την πήρες σοβαρά. Εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν οι πύργοι με κουκλόσπιτα και τα φεγγάρια με στολίδια. Από ψηλά δεν ξεχωρίζουνε οι άνθρωποι από κι ό,τι σε πίκρανε ή σε θαύμωσε από ψηλά αν τους κοιτάξεις θα σου φανούν το σώμα τόσο αστασί που τη στιγμή θα τους εκτάσεις. Να λοιπόν, 30 χρόνια έχω να μην τα βλέπουμε από ψηλά. Ξέρετε, αυτό που είπες, θα τα δούμε από κάτω, αυτή είναι η αγάπη. Στην ηλικία σας και εγώ αυτά τα Η αγάπη. Αυτή είναι η αγάπη. Να μην βλέπουμε από ψηλά οι άνθρωποι ότι... Λοιπόν, ο Άγιος Σωσίας, όχι Πανιώρου, ο Άγιος είναι άλλο. Λύνει όλα τα προβλήματα. Ποιος Άγιος είναι αυτός? Ο Άγιος, ποιος Άγιος? Ο Βασίλης. Τι Άγιος? Ο Άγιος Βασίλης, δεν είναι? Η αγάπη. Ο Άγιος Τσίπορος είπαμε. Πόσους Αγίους έχουμε άμα στους 40. Η αγάπη, η κατανόηση. Δεν υπάρχουν Άγιοι, σου λέω. Όλοι δίδαξαν την αγάπη. Όλοι οι Άγιοι. Διδάξαν την αγάπη. Ποια αγάπη? Η αγάπη είναι μία. Μεταξύ αγώνα που την αγάπη είναι μία. Τόσα αγαπώ και πάλι να μου το πεις. Η αγάπη είναι ζάλι να μου το πεις. Τόσα αγαπώ και πάλι να μου το πεις. Η αγάπη είναι ζάλι γέλα μου όπως και χθες γέλα μου. Ο ήλιος λίγο και τα μάτια σου δεν φέρνω.